σου πω, ρε. Αυτός που έφερες ξέρει καθόλου μπάλα. Δεν ξέρω, ρε φίλε μου, είπε ότι παίζει σε ομάδα. Θα δείξει. Λοιπόν, guys, μια χάρη μόνο. Μη μάθει κανείς ότι ήρθα 5x5, θα έχω θέμα με την ομάδα. Ποια ομάδα? Παίζω στην ΑΕΚ. Την ΑΕΚ. Τι λες, ρε φίλε, δεν σε έχω δει. Δεν το έχουν ανακοινώσει ακόμα. Με ζητάγανε από Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, πάω, Κάρι, αλλά πήγα στην ΑΕΚ τελικά. Βόλευε και ήταν κοντά στο σπίτι μου. Οπότε το σύστημα είναι απλό. Σημαδεύεται εμένα. Πάμε. Μόνος. Το παπούτσι είναι καινούριο, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Σαλιδάκι! Με τύφλος ο ήλιος. Δεν έβλεπα. Μόνος. Εμπαπέ! Δεν το πιστεύω. Έχω συνηθίσει στα μεγάλα τέρματα, ρε παιδιά, τι να κάνω. Εμείς παίζουμε σε μεγάλα τέρματα. Ρε χαλάρωσε, τι κάνεις? Μέσα ήτανε. Πέναλτι. Τίποτα δεν ήτανε. Τατζάρισμα. Άστο με, παίξε big pong. Για ένα απλό τατζάρισμα, τώρα φάουλ. Ποιο φάουλ? Ρε τι κάνεις? Ρε παιδιά, και αυτό φάουλ. Το ποδόσφαιρο έχει επαφή. Το καταστρέψαμε το άθλημα. Τι και αυτό φάουλ είναι. Έλα.